Γεια, καλημέρα. Πολύ μαγά. Απίστευτο, δεν το πιστεύω ότι παίζω. Σηκώνω το τηλέφωνο και ακούω τι έγινε ρε παιδιά. Λέω καλά. Τι έπαθε. Πραγματικά απίστευτο, παιδιά. Τι έγινε, πες Έχω μείνει speechless. Speechless. Ναι. Φτιάχνεις γραμμή. Ναι, γιατί με τη μία λέω θα πάρω και γελάω ρε παιδί μου. Παίρνω, χτυπάει τούτ καλή κανονικά, το σηκώνει, λέει Star, ξέρεις, άρεσε γι' αυτό. Λέω, δεν το πιστεύω, λέω, δεν μπορώ, μου λέει ναι. Λέω τι έπιασα και γελάω, ξέρεις. Αυτό είναι ένα καλό βήμα στη σχέση μας. Ακούστε και εσείς έξω αυτό το πράγμα ότι πολλοί κόσμος προσπαθεί. Ναι. Το δεύτερο βήμα για τη σχέση μας είναι να κάνεις το χαιρετισμό της εκπομπής έτσι με τέτοιο πάθος. Α, δεν έκανα κανένα δοκιμαστικό. Ήταν πολύ αυθόρμητο. Ούτε σε κανέναν άντρα ποτέ δεν το έχεις κάνει. Όχι, εντάξει, δεν έκανα δοκιμαστικό για τώρα αυτή τη στιγμή είναι και στο χώρο εργασία. Εντάξει. Αν και στο χώρο εργασίας γίνονται τα καλύτερα. Έχω μείνει στον ενθουσιασμό ότι έχω πιάσει τώρα τη γραμμή και ξέρεις, είμαι λίγο εντάξει, κάπως. Λοιπόν, νομίζω ότι είσαι έτοιμοι να πάμε να παίξουμε. Ναι. Πάμε. Το ρολογάκι θα κάνει τσίκι τσίκι. Ναι. Το κομμενάκι θα μετράει 10 ευρώ πουλάκια. Ναι. Εσύ πρέπει δυνατά και καθαρά όταν σου έρθει η έμπνευση να πεις stop. Ελπίζουμε να το κάνεις αυτό πριν να σκάσει η βόμβα. Οκ. Έτοιμη. Ναι. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. 10 ευρώ. 20 ευρώ. 30 ευρώ. 40 ευρώ. 50 ευρώ. 60 ευρώ. 70 ευρώ. 80 ευρώ. Ωι μάνα μου. Τι έγινε τώρα. Μπουμ. Έσκασε. Αχ, την ώρα που είπα stop. Είπε αυτό μπου και εσύ έβγες στο... Αλλά αυτό είχε ήδη πει. Ήτανε στο μη πει. Τέλος πάντων, δεν Δεν είναι. πειράζει, το έλειπε. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σου. Έγινε, γεια. Γεια χαρά. Εντάξει, το κράταμε το... Κρίμα. Τι να κάνουμε. Άτιμη βόμβα. Κυρίες και κύριοι, πάμε για ένα ακόμα υπέροχο τραγούδι και κοιτώντας το ρολόι συνειδητοποιώ ότι σιγά σιγά φτάνουμε προς το τέλος και για σήμερα.